Πανοσυλλογιότατε και δεσιμότατε, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φίλες και φίλοι συνδημότες, συμπολίτες, καλημέρα σας, χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Μία χρονιά δύσκολη, το 2013 πριν από λίγες ώρες έκλεισε τον κύκλο του. Μία χρονιά στην οποία όλοι μας, και οι αυτοί άνθρωποι και η οικογένειά της, αλλά και ο Δήμος, περάσαμε δύσκολα. Μία χρονιά στην οποία κοπήκαν τα εισοδήματα και οι πόροι του Δήμου, αλλά ταυτόχρονα έπρεπε να παλέψουμε μέσα από τα μειωμένα αυτά έσοδα να καλύψουμε όλες τις παλιές ανάγκες και νέες που αναφύγηκαν λόγω της οικονομικής κρίσης. Με ευαισθησία θα πω και οργάνωση από το Δήμο μας, στηριζόμενοι και στους εθελοντές που είναι πολλοί από εσάς, είτε εκπροσωπείτε συλλογικούς φορείς, είτε και ως απλά άτομα, απλά φυσικά πρόσωπα πολίτες, προσπαθήσαμε να είμαστε δίπλα στους ανήπορους συμπολίτες μας. Μέσα από το κοινωνικό παντοπολείο ενισχύσαμε σε μηνιαία βάση σε τρόφιμα 380 οικογένειες. Στα κοινωνικά φροντιστήρια πέρυσι αλλά και φέτος συμμετέχουν περί τα 180 παιδιά, που σημαίνει 180 οικογένειες εξυπηρετούν τις ανάγκες τους μέσα από τις δομές αυτές, για να μπορέσουν να δώσουν στα παιδιά τους αυτό που τους απαγορεύει η οικονομική κρίση. Μέσα από την διανομή προϊόντων που δεν ήρθε για να φύγει, αλλά σε σταθερή βάση ένα δίμηνο κάνουμε διανομή προϊόντων χωρίς μεσάζοντες. Προσπαθούμε να ενισχύσουμε τους συμπολίτες μας να παίρνουν καλά ποιοτικά προϊόντα σε φτηνότερες τιμές από αυτές που θα ήταν τα σούπερ μάρκετ, και οι οποίες πολλές φορές και για πολλούς από εμάς είναι απαγορευτικές. Τα δημοτικά ιατρεία τα νομιμοποιήσαμε, λάβουμε την αναγκαία άδεια και είμαστε στη φάση της οργάνωσής τους για να παρέχουμε περίθαλψη σε όσους από τους συνδημότες μας βρέθηκαν στην ανάγκη λόγω πληρωμής των ταμείων τους να μην έχουν περίθαλψη, και σε συνδυασμό με το κοινωνικό φαρμακείο να τους παρέχουμε και φαρμακευτική, εκτός από ιατρική περίθαλψη, και φαρμακευτική περίθαλψη. Πολλές άλλες είναι οι δραστηριότητες που έχουμε. Φροντίσαμε όσοι είναι μέλη του κοινωνικού παντοπολίου και διαθέτουν την λευκή και την κανονική κάρτα του κοινωνικού παντοπολίου να έχουν απαλλαγές από τα προγράμματα στον αθλητισμό και στον πολιτισμό της κοινωνικής επιχείρησης. Όλα αυτά με αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου θεσμοθετημένα, ώστε να τα γνωρίζουν οι συμπολίτες μας και να μπορούν να απολαμβάνουν αυτές τις παροχές όσοι τα έχουν ανάγκη. Δεν ασκήσαμε σε καμιά περίπτωση λαϊκίστικη πολιτική του τύπου χαρίζουν τα πάντα στους πάντες. Και σήμερα άλλοι περισσότερα, άλλοι λιγότερο μπορούν να πληρώνουν, και αυτοί οφείλουν να είναι συνεπείς στις υποχρεώσεις τους για να μπορεί ο Δήμος να δίνει σε αυτούς που δεν έχουν καθόλου. Και προτεραιότητα έχουν αυτοί που δεν έχουν ούτε ένα πιάτο φαΐ. Και νομίζω ότι είναι μια λογική που δεν μπορεί εύκολα να διδαχθεί κανείς ή να την αντιστρέψει. Πέρα από αυτά όμως ο Δήμος μας, με καλή οργάνωση και σε όποιο σημείο της πόλης και να μένει ο καθένας σας, είδατε ότι δεν εγκαταλείψαμε την ανάπτυξη σε έργα υποδομής. Παντού φτιαχτήκαμε δρόμοι, παντού γίνανε πεζοδρόμια, γίνονται αναπλάσεις κοινότητων χώρων. Τα σχολεία μας, μια βασική λειτουργία στην πόλη, προσπαθήσαμε να τα έχουμε σε ένα αξιοπρεπές επίπεδο, να μην υπάρχει κανένα άγχος στους γονείς αν θα έχουν πετρέλαιο ή οτιδήποτε άλλο, που δεν είναι φαινόμενο που τα λέω για να πενευτούμε εμείς, αλλά αν κοιτάξετε συγκριτικά σε άλλους δήμους γύρω, πιθανόν αυτά τα προβλήματα να είναι σε μεγάλη ένταση, και να έχετε ακούσει και από τις τηλεοράσεις ακόμα ότι κάποια σχολεία με ζευγαρή χειμώνα κλείνουν γιατί δεν έχουν πετρέλαιο. Δεν είναι λοιπόν για να πενευτούμε εμείς ότι κάνουμε πολλά πράγματα, απλώς θέλω να σας πω και να ξέρετε ότι ασκούμε την διαχείριση του δημόσιου χρήματος με συνέπεια, με φιδό, με σύνεση, ώστε να έχουν όλοι αυτό που τους ανήκει. Σε μια κοινωνία αλληλεγγύης και αλληλοϊποστήριξης. Και νομίζω ότι τα έχουμε καταφέρει αξιοπρεπώς. Και σε μια εποχή που και όλοι μας βαλόμαστε στα εισοδήματά μας, αλλά και ο Δήμος βάλετε και θεσμικά και οικονομικά από την κεντρική διοίκηση, η οποία έχει μειώσει τους πόρους για τους δικούς της λόγους βέβαια, αλλά εμείς όμως δεν μπορούμε να εγκαταλείψουμε την κοινωνία στην τύχη της. Γι' αυτό έχουμε σαν πρώτη προτεραιότητα, μακριά από όσα αποφασίζουν στο Σύνταγμα οι διοικούντες στο κεντρικό κράτος για όλους, να έχουμε θωρακίσει τον δικό μας Δήμο
σε όλα αυτά που προανέφερα, χωρίς να τους στερούμε και την ανάπτυξη. Έργα αναπλάσεων κοινότητων χώρων συνεχίζονται αυτή τη στιγμή, θα συνεχιστούν και την χρονιά την καινούργια που ήρθε. Έργα ομβρίων είναι σε εξέλιξη, θα συνεχιστούν και την χρονιά που ήρθαμε. Αναπλάσεις παιδικών χαρών κοινότητων χώρων είναι σε εξέλιξη, θα συνεχιστούν. Έργα ομβρίων είναι σε εξέλιξη, θα συνεχιστούν. Το μέγα θέμα της αποχέτευσης που όλους μας ταλανίζει και μας απασχολεί είναι σε εξέλιξη και για μένα το Γέρακα που είχε από την προηγούμενη θητεία μου ξεκινήσει, ολοκληρώνεται το έργο πάνω από την Αττική Οδό. Για δε τον υπόλοιπο Γέρακα, ολόκληρη την Ανθούσο και ολόκληρη την Παλίνη, είμαστε αρκετά προχωρημένοι, σε φάση γραφειοκρατική και είναι κάτι που δεν το βλέπετε. Δυστυχώς όμως δίνουμε μεγάλο αγώνα και γι' αυτό ώστε να κατοχυρώσουμε την διαδικασία της έγκρισης της οριστικής μελέτης από την ΕΙΔΑΠ του Κεντρικού Οδού που ξεκινάει από το Βακαλόπουλο, όπως σας έχω πει και άλλες φορές, και θα φτάνει μέχρι το νοσοκομείο Υγεία, αναγκαία προϋπόθεση για να κάνουμε εμείς το δευτερεύον δίκτυο μετά για να χτυπώσουμε πάνω στο κεντρικό. Είμαστε σε ένα κρίσιμο σημείο. Αυτή τη στιγμή είναι προς έγκριση από το Περιφερειακό Συμβούλιο η μελέτη περιβαλλοντικής αδειοδότησης του έργου. Κατά τα τεχνικά του χαρακτηριστικά είναι όλα ολοκληρωμένα και μόνο αυτό περιμένουμε. Ελπίζω μέσα στη χρονιά να το έχουμε ολοκληρώσει αυτό. Μία συζήτηση που είχε οριστεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο τον προηγούμενο μήνα έχει αναβληθεί και θα έχει συζήτηση σε αυτόν στον επόμενο μήνα ίσως. Αλλά νομίζω ότι μέσα στη χρονιά θα έχουμε σαφώς στα χέρια μας το μαγικό χαρτί που θα μας επιτρέπει να λέμε μετά ότι έχουμε προοπτική να κατασκευάσουμε το έργο. Διότι ένα έργο όπως και στα σπίτια μας, πρώτα βγάζουμε την άδεια και μετά βάζουμε τους μπουλντόζες, όπως λέω έτσι παραστατικά, να σκάβουμε για να κάνουμε την οικοδομή. Έτσι και εμείς λοιπόν είμαστε στην φάση της αδειοδότησης, μια δουλειά που δεν τη γνωρίζετε και καλώς δεν τη γνωρίζετε, είναι κάτι που δεν φαίνεται. Εμείς θεωρούμε υποχρέωσή μας όμως, όχι για να σας πούμε ότι δουλεύουμε εμείς, αλλά για να καθησυχάζουμε τις δικές σας ανησυχίες και τα ερωτηματικά, ότι και αυτό το έργο υποδομής βρίσκεται σε πολύ καλό δρόμο. Και είμαστε από κοντά να το παρακολουθούμε συνέχεια και να το ελέγχουμε στην πορεία του. Κατά τα άλλα, δεν θα σας κουράσω περισσότερο, να σας απευθύνω προσωπικά στον καθένα σας, στις οικογένειές σας, τις ευχές μου για υγεία, προκοπή, για αισιοδοξία που πρέπει να είμαστε οπλισμένοι όλοι και με ελπίδα για κάτι καλύτερο στην καινούργια χρονιά που ήρθε. Και ελπίζουμε οι ευχές φέτος αυτές που σας δίνω, που τις έχουμε από την καρδιά μου, να έχουν και ανταπόκριση στην πραγματικότητα και να γίνει η ζωή όλων μας ή να αρχίσει να γίνεται λίγο καλύτερη όπως μας διαβεβαιώνουν και κεντρικά. Να έχετε υγεία, χαρά και προκοπή στα σπίτια σας και καλή χρονιά και υγεία και δύναμη στους συναδέλφους όλους να ανταποκρινόμαστε στο έργο που μας έχετε αναθέσει μέσα από την εντολή των εκλογών του 2010 και που θα μας αναθέσετε και στην καινούργια θητεία στις εκλογές που έχουμε τη φετινή χρονιά. Καλή χρονιά και υγεία σε όλους.